Καλώς ήρθατε λοιπόν. Άντε Λένα. Τους βρήκαμε. Λίγο εσένα σε έβαλε η κόρη σου, βλέπεις. Πολύ έβαλα εγώ εδώ πέρα, για ποιον το έβαλα. Είναι καλά και εδώ για ξανά. Εσύ τα πεις λευκό. Εντάξει, θα βιάσετε μετά. Άλλο κόκκινο δεν έκλεινε. Άλλο κόκκινο δεν έκλεινε. Έχω. Άιντε, καλώς ήρθατε. Καλή χρονιά. Υγεία και αγάπη του Παόλου μας έφερε. Καλά κλασίες. Τι έγινες? Τι έγινε η Άννα? Θα φάτε κοιτάκες του άλλου. Βεβαίως. Για τα παιδιά έγιναν αυτά. Βάλε μαμά εσύ. Ναι, δεν είπα τα βάλω πολλά. Τι θέλεις? Από μικρό φιδάκι θες? Κι άλλους βάλουν και άλλους πατάτες. Άστα τα για σπάνα αυτά Μικρό γύστερα. φιδάκι θέλεις? Δεν θα το μπερδέψω. Αυτό είναι Έλα τα παιδιά. σπαντάκι μου. Τούλα. Είναι λίγο ψημάτισα εδώ κάτω σε Βάζουμε μέσα. στο κεμά. Με το... Βάζουμε στο κεμά. Πόσο, πόσα, τι λεφτά. Ένα Δεν χωρίς τίποτα. 5 ευρώ. Θες ψωμί. Κάτσε να πάρω τα παιδιά αυτά, θα δώσω άλλο σειράκι εδώ. 5 ευρώ. Να μην έχουν πρόβλημα. Πού είναι το δικό σου ποτήρι? Βάλε λίγο κρασί λευκό στην τέτοια, στην Παρασκευούνα και κοκακόλα. Παντεύτα είναι. Δώσε κοκακόλα από εκεί και στα παιδιά τώρα να φάνε. Για εδώ κοκακόλα. Συμπέδε θες σου τζουκάκι, φιδάκι. Άντε. Είπα γεια σας. Είπαμε γεια μας. Κάτσε που μου δεν έβαλα. Έλα στα παιδιά να βάλουν κοκακόλα. Πάμε τι κάνουν τα παιδιά, τα εγγόνια όλοι καλά. Ζήρο. Μακάρι καλό να είναι. Πήρε τη Ζήρο. Ναι βρε, το ίδιο είναι. Το ίδιο είναι γκρίζα. Άντε, Άντε, γεια μας. καλώς ήρθατε. Με υγεία και καλή χρονιά. Χρόνια Άντε γεια μας. Τι θες το κοριτσάκι μου, πες μου. Πες μου αγάπη, τι θες. Έπεσε την κουλίκη κοκακόλα. Έχουμε κι άλλοι. Έχουμε κι άλλοι. Όχι, κουνήθηκε πρέπει να Δικό μου. κρασί. Πού, Πού έπεσε, μέσα στο ποτήρι σου? Ελένα, έχω κάτι που πες μου. έριξε. Πού έπεσε? Ελένα, μέσα Στο πιάτο να το πάρω. Πες μου. Πού. Κάτι. Στο στόμα. βάλε. Να τη σκουπίσω, δεν θα θες τίποτε. Μπράβο, μπράβο. Εντάξει. Εγώ το έκανα συγγνώμη. Συγγνώμη. Καλέ, ναι, δεν την έφερα, εντάξει. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Σουτζουκάκι να το φας, και μικρά σουτζουκάκι. Εγώ σουτζουκάκι. Ναι, ρε, έχει κάνει κλαδάκι κάτι εκεί. Να το Χρήστο που κάθομαι κάθε μέρα εγώ. Σε αυτό. Ο έρωτας μου είναι. Κόψτε και κότσα από εκεί πέρα. Άρα τι κάνετε, πώς θα πέρασαν, Και καλά. αυτά. Εντάξει, κουλιακάκι. Καναπετζίδικα. Εντάξει, ούτε και καναπιτζίδικο, ούτε και... Α, τι σου γιόρταζε χθες, τι καναπετζίδικα εσείς. Χτες είχαμε 5 φίλοι ήρθαν το βράδυ. Εντάξει. Ήσυχα, ωραία. Συγγνώμη, κυρία. Χριστό, βάλε σε παρακαλώ λίγο το Κυρία, παπά. βάλε μου και εμένα λίγο καλό. Πού βάλει πρώτα σιτάκι. Θέλεις? Δεν θέλω να πάω εσύ. Ναι, να το βάλω Δεν ένα έχω βάλει το σουτζουκάκι. Κουτσουκάκι, αυτά δεν θέλω. Εδώ είναι λίγο... Τάκη δεν τρώει κρέας. Πατατούρες βάλω. Ποιος δεν τρώει? Τάκης. Τρώω απ' όλα. Τι είναι, Άννα? Άστα, μην το τρώεις. Απ' όλα τρώω. Δεν θα βάζεις το κομπάσιο μας. Τώρα θα το βάλω. Καρότο, Άννα. Θέλεις καρότο. Καρότο, τι κουνέλι να φάει κουνέλι. Με το ζουζάρα μόνο καρότο. Τι έγινε. Πώς περάσει τη σιγάρα. Πολύ καλά. Εδώ ήταν. Πιάρωσα. Το γραβάνι. Για να μην σε... Α, ήταν. Γραβάζω, κούτρα σου. Ο άξιος. Πώς λέει το σιτάκι. Με αυτό κάνω μόνος. Δώσε λίγο τουλά. Να προσθέτεις τα λαθμίκια και Δώσε τις λίγο ελέγχεται, το μετά να πατάκι. προσθέτεις μαζί δεν φύγουν. Γεια σου. Και στο Έκανε το ποτάμι δύο μου, σιγά θα το βάλω. Σπίτι να πιούμε, зараз χέρι σπίτι λίγο νερό πίνεις, εγώ να κάνω κεφάλι σε καλά καθόνα. Είναι μόλις με μέσα ζωής και γίνει μια κανά το πιέρος, τι κάτσε λίγο. Δεν το τρώει, δεν μου Τι για άλλο κλειστό. Έτσι τον τρώει ο μόνος. Να δοκιμάσεις.
Μπαμπά να σε βάλω και Δεν ζουμάκι. πήγα και τον Ρίκα. Ζουμάκι να σε βάλω. Παράσου και βάλει την τσάπη του. Λίγο ζουμάκι. Λίγο κρέας. Λίγο κρέας, έλα. Έλα. Για να μην αυτό το Εντάξει. Κάτι όλοι ωραία, δεν ξέρω όλα τα ποντά. Ξέρω τα ποντά. Παρασκευούλα, τι να σου βάλουμε. Τι πήρες μωρέ, τι. Σε παρακαλώ, κάτσε παγιάννη. Άντε. Εγώ τρώω, μη κουρσκάς. Αυτά είναι που δεν ψήσεις το καλοκαίρι. Ναι, που είχα περισσέψει το καλοκαίρι. Όχι από πέρσι. Όχι από πέρυσι. Τα ίδια είναι επειδή μου γιατί μ' άρεσε να πάω. Ναι. Αυτό λίγο. Όχι. Από ένα κοινοβουλίο εδώ πέρα. Ναι, αλλά δεν σου σκυβασία. Μόνο σου. Αν δεν σκυβασία, εγώ Απλώς σκυβασία. θα βάλεις ένα αλουμινό Ναι, έτσι. είναι φόλιο κονάλι. Πολύ ωραία. Να θυμάμαι και ψητά αλλά και έτσι είναι έτσι. Ψητά είναι κι αυτά. Στο γκριλ. Α, Στο γκριλ τα έκανα. το καλό τίποτα. Καλό τίποτα που είναι και βουλγάρ. Ναι. Καλό πράγμα δηλαδή. Πρώτα τι δεν κάνεις. Τα παιδιά, τώρα να βάλω και στο πιάτο μου, τι να μην βάλω εγώ. Τώρα και εσύ μα. Μα. Τα παιδιά δεν βλέπουν να τις φάω φιλάκι. Καλά τις είπα. Τρώτε εσύ. Δεν μπορώ δεν τις φάω, δεν τις φάω. Βάλαμε στοίχημα, 5 ευρώ. Άμα τις φάει όλες. Είπε στη σήμα το τζουτζουκάκι. Για το τζουκάκι το στοίχημα. Για τις πατάτες είπαμε, μην Ένα μπερδεύεις. σουτζουκάκι με Ένα τα σουτζουκάκι θα βάλω στοίχημα, χαζός είμαι να το χάσω. Σε τύπους, όχι για το. Ναι. Τις πατάτες, γιατί και χτες είδα ήθελε την καλύτερη δεκαετία και δεν τις έμαγε, τις άφησε. Όταν μισές. 5 ευρώ. Τουά, κόψαμε λίγο ρε πλάτη με αυτό εδώ πέρα να το πάρω. Αυτό το παίρνει τώρα ρε. Ναι, Ζάκη, σε έβαλε. Δεν μιλάει. Κόψουμε Γιατί ρε. το ξέρω, συνονοηθείτε. Δεν μπορούμε να κάνουμε πολύ, δεν μπορείς. Έβαλε, έχει βρε. Έχει. Δεν μπορούμε να πάμε. Ναι, μην μπορούμε. Άιντε. Καλώς ήρθατε, καλή όρεξη, του χρόνου καιρή να είμαστε. Εγώ την κάνω. Με υγεία. Κοκακόλα Βάλαμε, μην ανησυχείς. Εγώ την Δεν κάνω. λέω. θα ψωμί. Ψωμί. Τώρα θα. Τώρα έχουμε και το Τώρα θα κομμάτι. διαφυτούν. Κοίταξε. Δεν θέλει. Πώς θα βρίσκεται το στοίχημα. Είναι και η κάμερα. Μ' αρέσει το στυλ σου, ρε φίλε. Ναι, και το για να τα πάρω τώρα δεν πειράζει. Έτσι, οπότε δεν πάρω πάνω. Παλιά, Άρα, μια δουλειά. Άλλο γεια μας. Τι ναι, γιατί τε. Πώς περάσατε, υπέροχα. Μπράβο. Τι λένε οι φίλοι μας οι Γερμανοί. Άκη κόψουμε λίγο τυράκι, δεν έφαγα ακόμα. Τι να πω. Αποθύμησε τον παιδιά. Δουλειά και να σας κατηγορήσω και να σας παίρνω η Γερμανία με απάδα που κατηγορείτε το θάψτε το στα πω. Όλοι συνταξιούχοι από τι γίνεται εδώ. Είναι μου χρειαζόταν. Ναι, το θέλω. Θυμάσαι μια φορά που μου έφερες. Κύριε, αυτή μου έφερες το παίρνω το τύρι. Δεν είναι ρε, έτσι είναι γι' αυτό σε έφερε. Όχι, δεν μπορεί να το Άλλος πήγε το άλλο που στο μαγαζί. Έφερε τέτοιο και άλλος λέει καλύτερα κανείς και να φάνε. Λέει, θα πάω εγώ τη θυμάσαι. Καθάρισε, τι κάνα μου το μην το τρίτο τώρα. Καθάρισε το τυρί. Έφερε το τρίτο. Έτσι μου χάρη δεν θυμάσαι είναι. κάτι και λέω ρετάκι τι μου χρειάζεται να το φέρεις. Ένα το βρήκα λεφτινό εκεί πάνω. Η γιαγιά μου θα σου κορέστηκε. Έστρωσε ο μάνα το τραπέζι. Παιδάκι εγώ. Εδώ είναι κλεισμένο, εμείς το τρώμε πολύ. Σκόνεται σιγά σιγά η γιαγιά μου πάει στη μαμά. Και δεν πρόσεξε. Γιατί είναι κλεισμένο. Πατά και γέλια η μάνα. Τώρα αισθάνομαι ότι είναι χρησμένο. Για το τυρί το μουχλιασμένο λέμε. Με τη γιαγιά της χορεμένη. Πάρ' το τυρί είναι χαλασμένο. Γιατί στο τούλο στο μόνιμο να Ζάκη, πάει στο δεμάκι. το Φιλαδέλφια εκεί πώς το λένε. Να στο βάλω θα θέλεις. Θα μπορείς. Μην το ευχαριστούμε γιατί δεν θα βάζεις πατάτες. Ας το ρωτήσω. Δεν θέλει κανένας να σπάει. Τι, Φαγητό. από όλα βασιλομία. Θα πάρεις την δεκάρικο. Τσουκουλιά. Μη τι τρώω, τσιμπουδιά, αν δεν έχεις νερό, δεν μπορώ. Πώς θα βάλω νερό, δεν έχει. Όχι Γιώργο. Αλλά Ναι, ναι, μακαρόνια πάει, με όλο πάει. Πώς θα μην βάλω νερό, Ναι, μιλάμε σε φέτος, να μην πουλί. Μιλάμε έτσι ένα σφινάκι, να βάλουμε την κάμερα, δεν πάει κανένας τρόπος. Ναι. Πατάτες, είπε, άκουσα, άμα τις φας Άμα όμως είναι αλήθεια του υλικού, 50 ευρώ θα γίνει.
Όχι. Αφού κάτω, είχες κάτω πάντα πάρκο. Υπήρχε κάτω και τα αξιοποιούν. Το μάλλον στρώσαμε και έγινε. Βέβαια. Κάτι διαμέρισμα έχει από μια θέση. Εδώ. Είμαστε 33 και στο άλλο ήταν το πρόβλημα. Να σε βοηθήσω, πας κακένδεσες. Δόξα τω Θεώ. Κώσταρε δεν πήραμε δεύτερη ανάβαση πάνω. Πού ήταν? Είμαστε στην Καβάλα. Δεν ξέφυγε, και πήγαν ακριβώς στον ευθύνη, τον πληροφορείο. Α, εντάξει. Και λέω, Θα βγαίνουν τα εδώ από μένα παλιά λέω, Πάμε και την κέρα και τα έκανα. τη βάφτα λέω την πιλωτή. Στο ίδιο σημείο μια άλλη πιλωτέλα και τη μήκη να λέω. Αντώνη, αυτός έφυγε. Αυτός έφυγε. Εγώ θυμάμαι τον τέτοιο και βλέπω δεν απαντάμε, εντάξει είμαστε. Και εγώ λέω αυτός πηγαίνει, όχι να πάει από το που είπα καλά, δεν ήταν με τέτοια. Όλα μου, εντάξει, Πάει από το που είπα καλά, δεν πειράζει. Απλά ένα στενό πιο πάνω πρέπει να πάνε. Σε να κλαις άλλο ένα ζιγζάκι. Άλλο ένα ζιγζάκι. Δεύτερο ζιγζάκι. Θέλει και το δεύτερο ζιγζάκι. Αυτό το δεύτερο μας έφερε. Και άλλη κουδέλα πλες. Και άλλη κοντέρα, βέβαια. Άλλη κουδέλα. Κύριε Δόνη και τρώμε, λέω ψυχορά. Άμα το τρώμε από τα πόδια, 11 και 10 με το ζώο δεν σκόνονται. Εντάξει με τα παιδιά, μη χειρότερα. Όχι, εντάξει. Έφαγες διαστή ντομάτα. Αυτήν κοιτάω που η Ελένη λέω, ας μην ρωτήσουν ότι τι είναι. Αυτά τα άφησε η Ελένη, παιδιά. Δεν είμαστε παλίκες. Α, ναι, καλώς. Αυτές εδώ οι Ελένη. Βάλτε το παιδί μέσα να μην κλώσει, βάλτε το παιδί έξω να μην κλώσει. Ντομάτα είναι. Ελιές μιλές. Οι λεσμένες. Δήμο δεν μπορώ, θα πάρω κάμερα και εγώ δεν μου γίνεται. Αυτή η Ελένη, γι' αυτό υπάρχουν συνέντευξεις. Πρόσφατα, τώρα είπε η Ελιές. Έχω να κάνω πολλές Ελένες τώρα με τις Σαρακοστή, μπορεί. Ήθελε να πει λιαστές και είπε Ηλίας. Εντάξει, σιγά πια του τραγικό άνθρωπος είσαι. Ναι, αλλά μην επιμένουμε το είπα έτσι. Ωραία, ωραία, μπράβο. Όλοι μπερδευόμαστε, αλλά μην επιμένει. Αυτό το φιλαράκι μου εδώ. Δεν υπάρχει. Θα το φάει το πίδερα, κάτσε καλά. Στο κύμα. Να ξέφερε τις μισές ακόμα. Παίρνω κι εγώ. Δεν σε έφερε ο θείος. Για να είναι καλός σου. Εγώ μόνο για τα παιδιά έκανα τις τηγανιτές. Μου λέω ας κάνω λίγες τηγανιτές για τα παιδιά. Δεν τρώει, παιδιά. Εμείς έτσι κάναμε, Ελένη. Αυτές το Δεν είναι μόνο γουρνό. τα παιδιά, είναι και η μαμά βλέπω εκεί. Τώρα και η μαμά, δεν ήμουν κατά παιδιά. Είναι για τη μαμά και τα παιδιά το Α, και η μαμά. Από την Πότε αρχή. έφυγε ο μαχαίρια. Ξέρω η Τούλα δεν τρώει πολλά πράγματα. Να μην μείνουν μυστικοί. Κοίταξε, τη καλή πατάτα όλοι την τρώνε. Δεν προλάβαινα να Όχι. Δεν κατάλαβες. Δεν έπρεπε να πεις έκανα έναν και δεν θα φάει. Αλλά το ίδιο. Παλιά παιδί είχα φαγητό και αυτό μια τηγανιά πατάτας. Φάει, να το βάζει και όλο. Η μάνα στο κουζινάκι εκεί δίπλα, όλο και πατάτες τηγάνισε και αυτό το φάει στο κάτω. Όταν έρχονται τα παιδιά, πατάτες. Και μακαρόνι τηγανιτά. Και μακαρόνια. Μακαρόνια με τυρί και μακαρόνια με τυρί. Έβρες τυρί μέσα στο που κάνει καμιά βολά, δεν μου φτύσεις. Ναι, αυτό Ποιο? το μακαρόνι το φτιάχνει πολύ. Του είχε δεν είναι. Εσύ ακόμα. Τι να σε βάλω, αγάπη μου, πες μου. Λίγο κρέας από εκείνο εκεί. Τώρα τα παιδιά, λίγα όλα αυτά στάρες. Εσύ πάρε. Τώρα θα βάλουμε. Για να μου ότι τρέχουν και τους χαιρούν, κάτσε. Κάνει λες. Για με την κάμερα να μην φάουν. Εσύ Χρήστο, Να σε καταγράφουμε, καλό έγινε, Ωραίο, πολύ ωραίο είναι η πυρανιάκι με τα Με τα μεντάρια. Άντε, να το αυτό είναι. Κότσαρι. Κοτσάρι τι είναι. Ωραίο. Καλό έγινε. Σ' άρεσε, μπαμπά. Δεν έγινε καλό, δεν τρώει και ως με το λόντο πάλι. Λίγο κότσι να φας, είναι ωραίο. Να σε βάλουμε λίγο κρέας συνδέεται από αυτό. Όχι. Τι έφεγε πας. Στομάχι τελείως. Λίγο στομάχι. Τι έφεγε, Τίποτα δυο κουτούλες στομάχι. όχι, τι. Έφαγε το σουντζουκάκι, έφαγε λίγο κρεατάκι που ήταν. Δώσε ένα τζουκάκι, δώσε. Ναι, να φέρω το πιάτο, Ελένη. Κάνε και τόσο λίγο κόψε. Ζήμπλα στις πιδεράς μας δίνεις. Τηγανιά. Έφαγε, τον έβαλε. Δεν είναι εδώ στο Πάει, αυτό είναι καλό, μα να ακούσεις που σημαίνει. Πάρε μια πατάτα πάνω.
Στο χέρι μου ζυγό. Εντάξει, μου. Κάτσε βάλουμε λίγο τώρα. Και ποιο. Ναι. Τα μετάρια αυτά τα δηλητηριέστε. Ναι. Κονσέρβα, δεν είναι, δεν. Έλα. Κονσέρβα. Ναι, αυτά είναι κονσέρβα. Αν και Εγώ κονσέρβα βάζω. Αυτά που ήταν στις κουφριές γύρω-γύρω λέει κάτι. εμείς αγοράζουμε Γιατί είναι κάτι μανιτάρια. Ναι, μωρέ. κύκλο. Κύκλο για λίγα έτρωγαμε, ναι, ξέρουμε αν κοιτά έτρωγαμε. Γιατί με δηλητηρισμένη και δεν πάθεις τίποτα. Τι λες. Ψέματα. Όχι, Δεν πάτε με μάνα. Άσε όχι, μάνα, ήταν τι λες καλά. τώρα, τι είναι αυτό που λες τώρα. Εδώ στο παζάρι κατεβαίνει ένας Τι είστε που αυτά? έχει Υπεράνθρωποι είστε. καλλιέργεια με μανιτάρια μόνο. Είναι καλλιεργήσιμα δηλαδή. Οπότε παίρνει ο Εγώ παίρνω έξτρα. Ναι, Γεωργία, τι θα και κάνεις με τώρα για κρέας να και με κάνει τέτοιο ανεβαμένα. πολύ. Αλλά αυτά πήρα Αφήσεις κανένα κονσέρβα πρόβλημα. τώρα. Θα γίνει χαμός. Γιατί για Αφήσεις συμπλήρωμα κανένα δεν πρόβλημα. θέλω να κάνω. Δεν έχεις τίποτα. Τίποτα. Τι κάνεις. Περάσου. Τι νέος Γεωργός είσαι. Η ευκαιρία τώρα, σε κάθε κρίση θα δημιουργούνται ευκαιρίες. Τι είναι ρε. Πάρε το πηγάκι. Το μεγάλο που έκανε. Λίγα θα δώσουν. Τα βαμπέγα που έκανε στα λιγκάρια να δούμε τι έκανε. Σαλάμι. Στα λιγκάρια καλά, δεν είναι τηλέφωνο. Στα λιγκάρια είναι καλά, δεν κάνουν την φαστερία. Την σκάνα. Ποιο, δεν σου πως παίρνει και τα ίδια σαν τα ζώα. Το γιαρμάκι. Δεν μου πάει πατάτες, θα πάρει το τάλιρο. Ναι. Κάτσε, τις φάω πιο. Άμα σου πάει δύο θα πάρει το τάλιρο. Ναι, εδώ. Τι να στην καβάλα, τώρα είμαι στην καβάλα. Τώρα είμαι στην καβάλα. Τα τρώτε τα σανιτάρια. Δεν του είπα, χθες στην Κοβοτινή σήμερα στην καβάλα. Από αύριο. Σ' αρέσουν δηλαδή. Επειδή με την εισιτήρια κάνουμε. Πήγαμε και μαζεύοναμε εκεί. Θα τα δοκιμάσω, μην τα πενεύεις, μην τα πενεύεις. Θα τα δοκιμάσω και άμα είναι καλά, εγώ θα σου πω ότι είναι αλήθεια. Εντάξει. Ναι, είναι. Άντε, άντε. Χρήστο, πού είσαι, Όλοι ψάχνουν να βρουν τραγούδι και δεν βρίσκουν. Η Ήπειρος τι κάνει. Η Ήπειρος είναι στη σύγχαση, ξέρω τι έχεις κάνει. Εγώ Πήρωσε τη στόβα. Στη σύγκριση. έχω σίγαση όλο εγώ έβαλες το Άλεξες. Δεν μπορώ να τις... Έτσι πλήξει εκεί μέσα του, σαν το γραβάνι, εγώ δεν ξέρω το Facebook. Δεν πήρε να ξέρει το μέσα μου, δεν ξέρω. Γιατί έκανε σελίδα Δήμο στο Facebook. Φέρνω κρασί, Αντώνη. Όχι άλλο, δεν κάνω. Όχι άλλο. Δώστε του Γιάννη. Τώρα βέβαια στο πιένω... Αυτός που πίνω δεν βάζει, το κατάλαβα εγώ. Ποιος πίνει ρε. Να εγώ. Πώς... Όλα! Μαμά, να μου σωμά. Θα βγάλει το μάτι μου, μην δεν χωρεί. Μην γάς τους τους. Πες μέσα στην τρύπα, δεν είναι Λες να πέσεις από εδώ πίσω, να σου βάλω λίγο. πάει να παγαίνεις να μην χωράς την τρύπα και πέφτεις. Έλα λοιπόν δεν τα πίσω, εντάξει. Μου έφτασε το άσπρο, το σδήμασε για αυτό το έβαλες για το σουτσουκάκι, για τις πατάτες. Εμπορίου δηλαδή, μαγαζί. Λευκός Μα σήμερα. τις φάω μετά θα χάσω το στίγμα. Λευκός ξεροξύνος. Είπαμε να τα φας εσύ, θα να τα φάω εγώ. Περιμένω το λίγο. Έτσι δεν είναι. Λοιπόν, Έτσι δεν είναι. Α, δεν ήταν αυτό με το πρόγραμμα από τη στιγμή. Όχι. Τώρα φαίνεται ότι δεν τρώγει πριν του Πείτε πίνει. το ρε να φάει. Ό,τι δεν σφαίρεις κι ό,τι. Ανάκη, τι θες αγάπη μου. Τίποτε δεν θα φας. Κοκακόλα έβαλες. Άντε γεια μας Ανά. σιγά να μην... Εγώ λέω γεια μας Αλεξικρίζη μωρέ. Είναι ο Τάσμο, ο Τάσμο. Μαμά είσαι καλά, όλοι καλά τώρα. Μπράβο. Μείναμε εκεί, Ναι, ναι. Μόνο εσείς και ήσασταν. Πότε θα βγείτε? Μια εβδομάδα. Μια εβδομάδα. Θα κάνετε πρωτοχρονιά εδώ, δηλαδή. Πάνω. Εντάξει, μην τα θέλουμε μονά δικά μας. Εντάξει. Εκείνα, δεν το ήξερε όμως. Τόματε. Τώρα θες. Κοίταξε. Και εκεί πρέπει. Όλες θα πάνε εκεί, αλλά
Θα τους κουραστούν εκεί. Ναι, αυτό, γιατί εδώ πέρα είναι, του πήγαινε από εδώ, εκεί, αυτό, άλλο. Πήγα πάνω, φτάνουν στην τέρμα. Δεν ήμουν σε παιδιά. Και σήμερα, η τέρμα είναι τώρα. Οι βασιλάδες δεν θα είμαστε εδώ, ένα τηλέφωνο. Δηλαδή τη Δευτέρα φεύγετε παραμονή, Κυριακή. Η Γερμανία 4 Παρασκευή. Η Γερμανία Παρασκευή 4. Αυτή την Παρασκευή. 4, ναι. Η εβδομάδα που με έχουν. Απλώς για την πρωτοχρονιά θα είναι στον Εύρο. Είναι, η μαμά σε εδώ είναι. Όχι στη Γερμανία είναι. Α, Το θείο της μάνας του το θείο σου. Α, ναι, εντάξει, ωραία. Εντάξει, ναι, λογικό. Βέβαια, έτσι είναι. Είμαστε δίκαιος το λέει. Αυτήν του δωσώ εγώ δεν το θέλω. Δεν είναι. Παρασκευούλα, χαντολά δεν έφαγες. Έχω τα σαρμαδάκια. Βάλτε να πάτε σαρμαδάκια σας σήμερα να δείτε ωραία. Με φύλλο. Ναι, βάλει μου στο βέλιο, γλυκό σίκου δίπλα. Φέρνει το γλυκό Μέσα στο βάζω τα έχω. Μαζί με το γλυκό. Και τα γλυκά σούπα. Μπέρεψε το πράγμα, φάτε. Να φάμε κάτι. Αφού δεν θα μείνεις εκεί. Μας είπα να φάμε. Γιαλατζή είναι. Ναι, όχι, με κοιμάν. Γιαλατζή φτάνει τόσο καιρό εδώ. Ναι, γι' αυτό λέω κάτσε. Αν με τα γιαλατζή δεν στάθανε, μην φοβάσαι. Μπουχτίσαμε μετά. Εγώ δεν το λόγο έφαγα σπίτι, στις μέρες. Το τηλέφωνο σου. Ένα σαρμανάκι δεν σου πέθανε. Δεν παρέλθουν, παρακαλώ. Αν δεν σ' αρέσουν, ξέρεις σαν τον Παπαδήμο. Καλημέρα. Λοιπόν, εντάξει εδώ πέρα. Χρόνια πολλά, ποιος είναι? Θα φύγω μετά. Έτσι σήμερα μου, βάζω σήμερα, τι κάνεις, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Δώστε το Θεό. Σήμερα. Υγεία και αγαθός, υγεία και αγαθός. Άμα θα σου γράψεις τα χρόνια, ρε. Θα σου γράψεις. Ναι. Και αυτά πώς τη Δεν γράψεις. πειράζει, δεν πειράζει. Ευχαριστώ πολύ πάντως. Θα έχουν κέφτηση, κανένα. Φιλάκια και στον άντρα σου, φιλάκια και στον Έβαλε άντρα το σου. ζωγραφίζει. Καλή χρονιά να έχουμε. Τους πήγαινε η γεωγραφία, άμα θα το σταμάτησε. Αυτή είναι από την γεωγραφία. Δεν την παίρνει. Ευχαριστώ πολύ. Α, εγώ γεωγραφία φέτος. Το εσύ το έκανες. Όλα. Λένε αυτά που είναι, παιδί μου, είναι αυτά. Και το τελευταίο είναι το τελευταίο εκεί μια κοπέλα που είναι. Είναι το τελευταίο έργο. Το 5 με 3 μπύλες. Το 5 με 3 μπύλες το λέω εκείνο. Αυτά είναι του Δήμου που γράφονται περιβατικά. Όταν πήγαινα, γιατί εγώ 2 χρόνια δεν πάω. Ήταν. Όχι, δεν ήταν του Δήμου. Ήταν ιδιώτης του Δήμου. Πλήρωμα. Όχι, όχι, του Δήμου και κάποιος συνειδητήρες. Ήταν σύλλογος. Σ' άρεσε πάντα ζωγραφική. Δεν ήξερα τώρα εγώ ότι είχα Ταλέντο. καλλιτεχνική Καλά, φλέβα. δεν ξέρω. Ήξερα ότι είχα κάτι καλλιτεχνικό, ας πούμε, αλλά δεν το ζωγραφίζω. Γεια σου ρε καλλιτέχνηδα. Τι γίνεται. Και μια φίλη ξεκίνησε να πάει και έλα, θα περάσουμε ωραία. Μου λέει, τι να πάω να κάνω εγώ εδώ, τρελή είσαι. Πότε δηλαδή που στρίφτε να πας? Πριν 3 χρόνια. Όχι καλέ, παραπάνω. Είναι δεν είναι το που. Παραπάνω βέβαια. Πάμε. Η μαμά θα κάνει μαμά 4 χρόνια. Και 2 χρόνια πριν από τη μαμά ήταν. 2 χρόνια δεν πάω τώρα. Ναι, 5 χρόνια, 3 πριν. Ναι, πήγαινα 3 χρόνια πήγα. 3-4. Τι να σε βάλω. Έλα. Εντάξει, αυτές ήταν προχωρημένες όλες. Πήγα κι εγώ. Πήγα Σαμαγιάς περισσότερο. Ήρθε ο Βαν Γκόγκ, ήρθε ο Φρόστος, τους χωράει. Βάλω λίγο στην πέτρα. Έβαλα η μία άλλη. Όλες αυτές ήταν μαθημένες, βγάλω τους αυτούς ζωγραφίζουν. Εγώ καθόλου κοιτούσα. Μου λέει Δασκάλα και εγώ δεν ξέρω τίποτε. Πάρ' το. Μου λέει κοιτάξτε, θα κάνεις Εδώ σου μ' άρεσε, την εδώ. τι πιάνει το χέρι σου για να ξέρω και πού να σε βάλω, σε τι τμήμα. Αυτό πες τώρα και Κάνω αυτό. μύτη, κάνω παιδιά, δεν ξέρω τι είναι ζωντανή. Ούτε εγώ το ήξερα. Φάτο, τι το φέρε, δεν θέλει ούτε Δεν είσαι Πες, προχωρημένη. βάλε την εφήξη να διάσω κάτω. Τέλος πάντων, Βάλε την εφήξη. 2 μήνες ήμουνα με το μολύβι και με το Βάλετε ένα πέντε, αεροπλοίες θυμάσαι? όπως τα παιδιά. Ευθεία, μπράβο. Δεν τρώει. Ναι, στους τελευταίους άλλο έργα.
Αλλά αυτά τώρα δεν Μην του πέρασε το πιάτο, λέει μπορεί να φάει, αφού είπε δεν τρώει αυτές. Και στο γραφείο έκανα κάτι χαζάρι, φτιάχανε αυτά φαντασίες, κάτι τέτοια, ας πούμε, αλλά δεν πήγε το μυαλό. Και τι είναι αυτά. Να στήσω, να στήσω. Ναι, πάω φεύγω, δεν έκατσα. Και μετά λάθη. Γιατί το λάθη είναι δύσκολο. Από πού καθού και δεν είναι. Είναι στο χωριό ερχόσες έβλεπε κάποια φορά. Τώρα έχουμε και φεύγω, τι να κάνω. Ωραία Παρασκευούλα. Αλλά εγώ του θέλω σε αντίθετη ποσότητα. Και το κοιμά. Και το κοιμά. Σκέτο. Και το ζουλάκι του. Να έχει λίγο ρε. Θα κάνει πολύ πιπεριές. Δεν το πεις το. Αλλά μας ήταν και φτεδάκι μέσα στην πιπεριά. Όχι έτσι, μέσα με... Εδώ με ξέφυγε και λέω πω με ξέφυγε το ρύζι ρε παιδί μου, λέω. Λέγε κάτι, τι θέλεις. Άρα άμα έρθει το καράβι πες να φύγουμε. Ναι, φόραξε χαιρετίσματα. Απ' την Λιμητίνη. Τη Λιμητινή. Ήμασταν στο Ρετενό αργά και πρέπει να περάσουμε από έναν παπά, κάτι το είχε πει ο παπάς να πάρει και θα περάσω. Εγώ τώρα περάσω, θα το πάρουμε. Καλά λέω. Πήγαμε, η αλήθεια ήταν, ήμασταν πεινασμένοι. Θα πήγαινα στο σπίτι κάτι να κάνουμε. Αυγό θα έκανα, μια σαλάτα, ξέρω εγώ, γιαούρτι, θα έκανα. Λέει, έχω το πόλι να φάτε εδώ, το πατέρα. Νηστεία αυτό ήταν. Νηστεία ήταν. Όχι, Τετάρτη ήταν. Άρα νηστεία δεν είναι σαν εγώ θα κάνω. Δεν είναι το θέμα, η συνέχεια είναι η νηστεία. Ποιος καλέ. Λέει μία παπαδιά. Ήταν καινούργια ακόμα. Ήταν κάπου. Όχι, Ήμασταν στο Ξάνθη, να φύγουμε να πάμε στη Ξάνθη. Να, η παπαδιά που ήταν. Στη Ξάνθη είχαμε πει να πάρει κάτι χαρτιά από τον τρόπο, περνώντας έτσι θα πάρουμε. Α, τι είναι καλά, χωρίς να τα πάρουμε όλοι μαζί, λέει. Θα πάμε όλοι μαζί. Άμα δεν βάλετε μόνο στην κάμερα. Ξένο σπίτι δεν έχω πάει, να φάω. Όχι, όχι, λέω, πάρουμε τι να πάρουμε, σας δούμε, ένα καφεδάκι. Πώς λέγεται τον παπά στην διακόπη. Λίγο κρασί. Τι? Πώς λέγεται τον παπά. Τον παπά εκείνον, πώς τον έλεγαν, τον Παπαράλογος. Τώρα έγινε την όλη. Για ήταν με τον Παπαχρήστο. Όχι με τον Παπαχρήστο. Άλλος, της Ελληνίνης. Τέλος πάντων, μετά. Λέει, έχω γεμιστά πεπέρια και πατατούλες, λέει δίπλα. Και από αυτήν έμαθα και βάζω και εγώ τις πατάτες. Εμείς μόνο. Αυτό που να πεις. Τέλος πάντων. Λέει, έστρωσε το τραπέζι χωρίς να πει. Λέει, παπάς το ίδιο. Λέει, συγγνώμη, δεν θα πάω αυτά. Έχει και μάλλη μέσα. Πάει σαλάτα, μην τρώσε τόσο. Δεν ήταν πολύ σφαίρπα πολύ, τόσο εσύ ήταν, λέει, λίγο λίγο. Βαριά έχει λίγο κύμα βάζει την τάξη, έτσι και εσύ, λίγο λίγο. Εγώ δεν μπορώ πλέον σε κοιμά. Όταν τρώω, θέλω για βατζί. Όταν είναι αυτό, θέλω να δω το ρύζι να το βλέπω και να το μετράω. Τι θέλετε, πέστε μου, τι θέλετε να κάνετε. Θα φάμε και αυτά, άμα θες. Εσύ δεν φαίνεις, Εσείς πήγατε στο... Αυτό καλά! Μια χαρά! Μια χαρά! Τώρα φαίνεται. Τώρα φαίνεις μόνο μισός. Έλα, καλά, μην φαίνεται καλά. Εγώ κάνω με θέμα. Από εδώ κάνει zoom, από εδώ κάνει zoom. Κάνε από εδώ πάνω zoom. Πάτα. Zoom πάνω κάτω. Άνοιξε τον να το μπαίνει καλά, να μας λέει με τα άλλα. Εντάξει. Κάνει zoom. Α, μπράβο. Άνοιξε τον πάρτον καλά. Πάρ' και τον Αντώνη που δεν τρώει. Μας το παίζει λιτοδίαιτος. Δεν τρώει. Μας το παίζει λιτοδίαιτος. Άντε. Όλη την νύχτα δεν κοιμηθήκαμε ούτε εγώ. Άλλο του κάτω, τι έχω. Ή ένα για να πάμε. Δεν τον έβαλα να πάει. Ύπνος αν και θα βάλει ρολόι για την εκκλησία. Κοκαλάκια. Δεν ξέρω τι. Δεν μπορέσαμε να κοιμηθούμε, λέω έξω που μας βάζει τέτοιο για να μας πάρει το πρωί και να μην πάμε. Γι' αυτό εκεί σκόθηκε. 3 ώρες ήρθε εδώ και με πάλι. Πότε δεν είχαμε κοιμηθείς όλη τη μέρα. Μου σε έφερε και πάρει εδώ που λίγο να ετοιμάσω λίγο να κάνω λίγο να ράνω, δεν.
Έτσι έκανε σήμερα εγώ. Το βράδυ θα το αφήσω, εγώ θα το 4 ώρες και μετά να μαζέψω, να φτιάξω το σπίτι μου. Εγώ πήγα 10:30. Πας εδώ. 9 και 10, άλλο πώς θα μαγειρέψω εγώ. Το προλάβω. Κάνεις το ίδιο, όλα θα τα έχω. Σαν την Παναγία. σίγουρα. Μπροστά. Και μετά Τόσο δεν ξέρω πώς είναι το κινητό. στο κότσο δεν έβαλα ντομάτες μέσα. Ξέρω ποιος δεν έχουμε να τέλος τώρα. Ξέχασα τις ντομάτες. Ελλάδα είναι κοσμοτέ. Το δικό μου WhatsApp δεν είχα μονάδες σε σεφάρι. Δεν έχει όνομα. Επειδή τώρα πρέπει να ακούσει το φόρο στο κινητό. Αλλά δεν Τι είναι από εκεί. Λέω μάλλον και δεν τα πήρε όλα. Εγώ 240 τα περάσαμε, 60 έμεινα. Λέω θα αρχίσει συσκευή. Αυτό είναι το δικό μου που είναι κοσμοτέ. Λέω τούλα, ψάξει λέω, τάκες 2 είναι μέσα. Και ανοίγει λίστα και έχει 2 ονόματα. Αλλά έχει από κάτω ανοίγεις λίστα ολόκληρη. Και λέω πού δεν το βρήκες. Μπαμπάλε θες το κινητό μου το παλιόλιστος. Στο τέλος πήραμε το πρώτο καινούριο. Τάκες 2. Λες του κουνιάδου με το τσάπου του βιβλίου. Το κάνει 4. Πώς τα υπερδεμένα. Αυτό είναι Ελένα Βάκο. Αυτό είναι Ελένα Βάκο. Πρέπει να πάω το κινητό. Εγώ βάζω το κινητό δεν το έχω. Έχει δηλαδή 2-3 χρόνια. και πείτε το και ο άλλο με πείτε το άλλο μόνο του παρακάτω. Δηλαδή πάω στο τάπι και αυτό δεν το πεις. αν και αυτής παραπάει, βγάζει και εκείνο. Να πάρω εγώ το παλιό περιβενής. Άρα δεν είναι βάση το είπε. είπε. Αυτά πες κρίνεις και πες Σύνθετη αναζήτηση. Τώρα είναι βάση ο νόμος. Έχεις λίστας. Είναι η γάιστα. Εγώ θα πω την επίθετο. Άρα το ραδιοφόνο του παλιού. Δεν θα το πω. Λέγε ρε καμαραμάν, πώς πάμε καλά, εντάξει. Κοίταξε, και εγώ είπα, ό,τι έχω πάνω είναι ωραίο γενικά. Κάτσε να σηκώσουμε να διέλα. Αν το κατεβάεις το zoom τώρα, έλα από εδώ, κάτσε το κάνουμε λίγο πιο μπροστά. Το zoom και το zoom. Κάτσε λίγο να το κάνουμε λίγο πιο μπροστά να μπορεί να βλέπεις. Κάτσε να βλέπεις, να σηκώσουμε να δεις. Βλέπεις, βλέπεις. Όχι, δεν μπορώ να το φτιάξω. Δεν είναι το ποσό. Δεν τα παιδιά. Εδώ μήπως υπάρχει τίποτα μέρα Τα ανοίξω εδώ. παιδιά Και θα έφερα 10 το πρωί. Βλέπω καλά, καλύτερα από εδώ ή εδώ είναι καλύτερα. Πήγα μια ομάδα που πέσω, να πάω για Δημήτρη. Κάτι έκανε αυτό το 2 μέρες και δεν είχε αυτό. Ήταν μια μισή μέρα μέσα, 287 νομίζοντα. Δεν έχω πάρει από τότε που πήρα κινητό του πρώτη φορά. 7 μπορώ να πάρω, δεν έχω πάρει. Τώρα αυτό είναι μόνο του. Σε μια μισή μέρα αυτή είναι όλα μαζί που έχω. Όταν στέλνει ένας καστέλνος. Εγώ αυτά που θα διαβάσω πολύ, πάω μια ζωή θεού του. Παπά, άμα θέλεις εσύ Άννα θέλει να περάσει να πατάει τα Συμβαίνει άλλο. ό,τι ώρα Για μόνο να ειδεί. Αυτή τη θεία απόψε εδώ, τίποτα άλλο δεν θέλω. Δεν σ' αρέσει. το φως, το φως το χτυπάει και δεν μπορεί να δει. Εμένα να μ' αρέσει έτσι, θάλασσα, έτσι, κουράζει. Τώρα εντάξει δεν έχει πολύ ορατότητα να Εκεί ύστερα το φως όσο το φως δεν σ' αρέσει. Και εμένα έτσι με χτύψε τώρα στα μάτια. τα μάτια, ναι. Όχι, γενικά εσύ κόμμα είναι σκοτάδα, βλέπω τηλεόραση, δεν σκοτάδα, αλλά τώρα Γιατί εδώ μας πιάνει και ο βοριάς και ο νοτιάς. Προχθές είχε νοτιά και ενώ έχω ένα μελωδό έξω, χρόνια το είχα, με λέει χτες ο Χρήστος. Όχι αυτό που χτυπάει η μουσική. Με λέει χτες ο Χρήστος. Λέει αυτό πώς χάλασε. Έφυγαν, διαλύθηκαν όλα, είναι μόνο τέτοιο. Καρέκλες πέρα έχει πάρει. Πάρε ό,τι θες, κάνε. εγώ δεν κάνω δύο μπαλκόνια στη Ξάνθη, μ' άρεσαν πολύ. Έχω αυτό τον άλλο τον χοντρό. Έχω γύρω άσπρο. Ναι, και εδώ Ξέρεις έχει με πολλά. σκηνιά που είναι. Στην Γερμανία λέγεται Κέντρικαρ. Είναι τζαμαρί το γερμανί, είναι ωραίο. Και εκεί βάζουν τα λουλούδια στην πέρα και κάνουν στο προσήλιο. Σε αυτά τα σπίτια. Εγώ είπα να βάλω 500 ευρώ. Σε αυτά τα που δεν εκκλείσει από εκεί που το πάρει. δεν μπορεί να πάει. Όλα είναι με νάιλον έτσι. Και κάθονται έξω και Έχουν τα λουλούδια γερμανικά και κάνουν. Και εδώ χρυσός, πώς έτσι τα έχει. Ξέρεις τι δεν τραβάει αυτό. Όταν φτιάχνει και πήγαινε Ζαβαρία, εδώ έτσι. Και ένα σκηνιά που σου περάσει αυτό τη στιγμή. Μα από το πλάι από εδώ δεν μπορούμε να το κάνουμε εμείς αυτό. Εμείς είμαστε αντικά από εδώ και δεν μπορούμε από μπροστά γίνεται. Βρε, μην με παίρνεις εμένα από εκεί. Α, όχι, πάρε του. Πάρε τη λάμπα, τη λάμπα. Όχι. Κάντε ένα διάλειμμα. Πώς το λένε, πού είναι η Ελένα. Εγώ πάρε ένα και δεν θα με Εγώ σπίσα αυτά που πήραν μέρα.
Ναι, σβήσει από εδώ και πάρε από εκεί του κουκυρέι πρώτα. Πάρε, θα τον τρώγε. Μου θες καμιά ντομάτα, σαλάτα. Αν δεν σκέφτηκα να ρωτήσω για σαλάτα, μην πάρει κάνω πολλές σαλάτες εδώ και δεν τις τρώνε. Μη φοβάσαι, μόνο το πιάτο σου. Είπα ντομάτα και δεν Κάνεις είναι στο πιάτο του Αντώνη. Άδειο μου το έχουνε. Με δίκησε. Ελένα, κόκκαλο πολύ έχει μέσα φέρει και κόκκι δεν βγαίνει κρέας. Πιάστο. Πώς δεν πιάνει. Καλέ πώς δεν πάει. Είναι μέσα και φάγια. Τα παιδιά δεν είναι γιατί σαν. Τώρα σου πειρήσω Τα θα παιδιά στα δεν φάω. τρώνε. Καλά, δεν το πατάνε. Κάντε το Δήμο. Δεν μου πάρει να γλιτώσει το τάλιρο. Δημό, θα τις φάω πάνω λίγο. Έγινε στα γραφείο μου. Όταν τις παίρνει ζουμάρι στο Εγώ τραγούδι. τις έβαγα εμείς. Αυτό γιατί το έσβησες εδώ. Δεν ξέρω γιατί το πρωί το έδειξε και το όλο το έδειξε. Τι είναι αυτό. Για να μην βγάλω χριστουγεννιάτικο δέντρο έβαλα αυτό το... Ωραία. Πότε πήγα. Χρόνια Πρόληξα και εγώ όταν τα είδα ακόμα μια φορά που ήρθανε. Αχ, λίγο πάω να πάρω. Του ξέχασα, τώρα τα είδα, τώρα ξέρετε να τα πάρω. Δεν ξέρω τι είναι. Πολλά χρόνια έχει. Θα ήταν καλά μου για να κρατά χρόνια. Ένα καμένο, έκανα καμένο του πόσο ξέρω. Ναι. Και πώς καίνε τα άλλα. Δεν όλοι οι Στάσου, η μαμά έχει τον Απρίλιο θα κάνει 4 χρόνια. Ένα χρόνο πριν να ήταν στο σπίτι, Και από αυτά, άμα θα είναι ένα στο σπίτι άλλο χρόνο ή το χωριό. Ναι, 2 χρόνια πριν είχαμε κάνει το σπίτι. Μετά ένα χρόνο πριν είχαμε κάνει... Καινούργια λαμπάκια μας. Πόσα χρόνια έχει τα λαμπάκια, γιατί τότε που πήραμε τα αυτά. 5-6 χρόνια είναι η Παρασκευούλα. Θυμάμαι πολύ. Ποιος ήρθε την όχλησα να πληρώσει. Αχ, τι ωραία, αχ, τι ωραία. Βάζει ένα λαμπάκι. Όχι, μας δεν είναι Και καμία. εκείνα είναι πολύ ωραία. Είναι πρωτότυπο. Και εκείνα τα εκεί στο στεφανάκι που το έχω τυλιγμένο, Ναι. είναι σαν καραμελίτσες. Ξέρεις τι ωραία που είναι. Το άσπρο. Στο στεφάνι πάνω. Δεν φαίνεται τώρα, είναι το έσβησε ο Χριστός. Ό,τι να είναι τη διάρκεια μέρα δεν μπορεί να φτιάξει. Ναι, δεν φαίνεται. Αλλά ξέρεις τι πλάκα έχει, είναι σαν καραμελίτσες. Άννα, δεν ρώτησα με το κίτο που έχουν το καρουσέλ, τι άλλο έχουν στην πλατεία του, έχουν καράβα. Παγοδρόμιο. Πάντα το κουμπί το άλλο. Το Παγοδρόμιο. πρόγραμμα το Α, άλλο. έχω και παγωδρόμιο πάνω. Παγοδρόμιο. Πάμε, θα κάνεις σκι, παγωδρόμιο. Αλλά άμα δεν είσαι από κοντά, κάτι καραμέλες ζελέ που είναι Μα κάνει και όλα Τους πας. ειδήσεις. Και μας εκεί, χθες λέγεις στην Αθήνα και λέει βούλεξε το παγοδρόμιο. Το έχει παγοδρόμιο μας, ένα μαγαζί μια έκπλα κάθε φορά του στήκη ένα μήνυμα στο Κίνα. ένα τέτοιο πράγμα. Το είδα, το ξέρω. το έχω κάνει. Χαζομάρα. Έχετε για ένα μήνα. Το Δεκέμβριο μέχρι 15-20. Εκεί είναι δωρεάν όμως εμάς. Ο Δήμος τελευταία φορά δεν έκανε μαζί με τα... Πάλι ξέρεις τι γίνεται και εδώ. Έκαναμε. Έκανατε εδώ. Ναι, πριν. Ναι, ναι. Πληροφορώ ότι όταν πρώτο ήρθε, εγώ ήθελα να πάω να κάνω. Και τούτος ο... Δεν μας Ναι, μάθει δεν το μας παιδί μάθει κανένα για πόδι. τσιμούλα. Ναι, άσε κάνω, να πας να πάω να μάθω λίγο. Αφήνουμε, δεν μας, αλλά μας πάει τίποτα. Τι έπαθες. Είναι λίγο κρύο. Σβηχάει η Άννα. Δίκη, δίκη. Οι ψες τα τσιγάρα μπήραξαν. Τον πήρες τώρα που πήρε. Τον πήρες τώρα που πήρε. Όχι. Α, τι κάνεις, Δεν τους είπα, εγώ όταν τα παίρνω, τα βάλει. Δωροδοκείς όλα εδώ τραβάς. Δεν μπορώ να φάω τίποτα τώρα. Βλέπεις κάτω. Πόσο καλός είμαι θες. Ρε λίγο τραβάω, πεστράω, δεν είναι στο ταβάνι, πάει και άστο. Να φέρω ποτήρι. Όχι, την Άννα. Α, βρε και εσύ. Ναι, Κάτσε καλά λέγεται. Εγώ δεν πήγε πολύ. τέμπο. Να τέμπω. Ναι, γεια. Τέμπω είναι. Η συζάτα μου μέσα. Συζάτα μου μέσα. Πάνε συζάτα. Σε ράδιο συντονισμένο. Σε ράδιο συντονισμένο. Ναι, βρε, ράδιο Ήπειρος. Τα όντε με τη θάση. Και κάτω. Άνοιξε και ψάξε. Το άλλο, πας τσίπουρου κλαϊνού, το τρώει το ίδιο. Δεν το έχω πιάσει. Δεν είναι. Άμα βάζεις πας τσίπουρου κλαϊνού, Πας. πας τσίπουρου κλαϊνού. Πας τι. Δεν είπα Γιάννενα. Σίγουρα πλάνο ρε, και ένα αντί του άλλου. Βρήκες. Στη Θεσσαλονίκη είναι σαν να κατσάνω καμιά φορά τον πιάνω, το χάνω. Και είναι 100 χρόνια Δεν κερδίζω μέχρι κάτω στην Ήπειρο, μέχρι κάτω στη Λαμία. Εγώ στην Λάρισα είμαι ο σύλλογος, στις Μητρόπολης του σταθμού κάθε Δευτέρα απόγευμα. Μπήκα να πω μια ώρα φυσικά. Κοντός παιδί μου, έτσι λερώνεσαι. Για να βάλεις πάλι.
Τα κρατάει καλά. Ρε παιδιά, σόι σας αυτά είναι, αλλά δεν τον μπορώ το γραφάνι. Γιατί μου, δεν σώπαινε άνθρωπος. Δεν μπορώ την πολιτική του τραγούδι, τη μουσική ρε παιδιά. Μας πήρε η κάμερα. Πάντως και οι δυο έτσι κάνουν. Και ποιοι μας δεν το θέλουν. Ρε εσύ τι, άσε με κάτι. Τι σώπα. Καταγράφεται, δεν ξέρεις. Δεν πειράζει. Γεια σου ρε Γαμπρέ. Αυτό ξέρετε. Η Παρασκευούλα δηλαδή με τίποτε. Δεν μπορώ. Καμπόσα, καμπόσα. Όχι, τι καμπόσα, καμπόσα. Τα μπράβο. Αυτό κάνουμε, κάνουμε τότε και φταίνει αυτό. Κάνω κλικ. Και ξέχασα και ήταν η κατάπια και του είπα. Αυτή η θάλασσα με είναι όλοι σαν Α, είπες το. Δεν παίρνει. Με πήρε ο Ζήσης παιδιά τηλέφωνο χθες. Ποιος ζήσεις? Με πήρες, είπα. Άντε ρε. Μου ζήσει λεπίδα. Γιατί δεν σε πάρεις. Ναι. Και τον άκουσα έτσι, δεν μιζέρω, ούτε πολύ φτιαγμένο, ούτε αυτό. Μπορεί να έπαιρνε. Μπήκε στο Πάλι καράκι. συνεχίζεσαι εσύ. Δεν ξέρω. Όχι, Δεν δεν πάει άκουσα να δεν πάω. μιζέρω, δεν τον είδα. Δεν έχω πάει. Αμά μου ρε Χρήστο, πια μα το πιάω δηλαδή. Μα ναι, ναι, λοιπόν, Α, και μετά να πάμε στο κομπιούτερ. Και Μπράβο ρε Λένα, πιατάκια. Τώρα που δεν τι καφές έκανα δεν ξέρω. εσύ τι κάνεις το μάκι, πες μου. θα πάμε τώρα. Τι τρως, το μάτι τι τρως. Θέλει να πάει εκεί από το κομπιούτερ, το μυαλό στο κομπιούτερ. Ναι. Θέλει το βουλάκι τσίου, και τέτοια. Τσιου, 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 τσιου. Βάλε τσιου, τσιου εκεί, εντάξει, να πάει το βάλεις όμως το τσιου, τσιου. Που λέτε τόξα. Δείξε μου τώρα μασάκι. Από τη μία και στην άλλη δηλαδή. Από το μόνο του Λένε ωραία η θάλασσα. Χτες και σήμερα δεν πήγα. Το Μοντάκι, μετάνιωσα όμως, χτες. Ώρες και σήμερα πολύ ωραία μέρα. Σήμερα αφού ήταν τους ανθρώπους εδώ. Εχτες όμως μπορούσα να πάω. Πολύ ωραία. Δεν πήγα χτες. Προχθές όμως. Προχτές είχα σούρα εγώ και πήγα και καλά που πήγα δηλαδή και συνήλθα. Ναι. Ήμουν τύφωα. Ζεστή η θάλασσα Λένα. Ζεστή. Δεν τη λες, Τι συστήρες που θα έχουμε. Έλα, τι θέλεις, λέγε. Λέγε. Μπα. Μπουμπά, μπουμπά. Μπεμπά. Μπεμπά. Θέλεις αγάπη μου. Τι. Τι. Να χορέψεις. Θα βάλω μουσική. Ποιος. Το μπαμπάκι σου, ναι. Πού πας, Όχι, δεν το πω. πού πας, Δεν είπα ποιος να πλησιάσει με κάμερα φωτογραφική και να μην κοιτάει, να μην εστιάσει σε σένα. Έτσι αφήνουμε. πούτες, Τι είναι αγάπη μου, πες μου, τι είναι, τι είναι. πούτες, Τι είναι. Τι είναι, αλλού κοιτάζεις τώρα. Να ξέρεις τι έχει το βρακί σου, μπράβο, έτσι μπράβο. Να ξέρεις τι έχει το βρακί σου, έτσι μπράβο. Ναι, να ξέρεις τι έχει το βρακί σου. Συμφωνώ. Κοιτάξτε, μπράβο αγάπη μου, σκόψτε. Το έβγαλες. Μπράβο, μπράβο. Τι είναι μωρά μου, τι είναι. Να φας τη φούστα σου να φας. Τη φούστα σου να φας. Ναι, πλάκα είναι. Όπα, όπα το κορίτσι μας. Όπα, όπα. Όπα. Τζα, Κάσε με ζυγεία. τζα. Να ρευτούμε τώρα, ναι. Θα το βάλω. Τι είναι. Αλλού κοιτάξτε, εντάξει, μπράβο. Χριστό, Όλα. κάτι τι. Από μέσα δεν θέλει, έτσι. Πάρε τα φωτογραφία και ωραία.
εκτιμούνται τα δίδυμα. Τα δίδυμα, ναι. Άρα έχει δίκιο. Πες τα δίδυμα κοιμούνται, μετά κατηγορούν εμάς πες. Ότι ξυπνάμε τα δίδυμα. Οι καινούριες κόβαλες, αντί να αφήνουν ένα γαλάζιο λιθό, ένα γαλάζιο πράσινο. Βαρύ. Το από κάτω είναι. Ωραίο. Να λέμε και τι κάνουμε. Κάνουμε υπολογράφηση. Αυτό είναι ιδιαίτερο μάθημα. Αυτό είναι έξτρα bonus. Ναι, εγώ θα έρθω. Σήμερα και η ομάδα. Δάσκαλε, έξτρα bonus στους καλούς τους μαθητές. Είπες και όσοι θέλουν να φέρουν κάτι. Α, σωστό. Α, εγώ έφερα... Τι έφερα? Τι θα φέρω? Είπαμε κάτι, εγώ δεν άκουσα. Σαν τι? Είπαμε οι γυναίκες όλες θα φέρουν από ένα ταψί γλυκό, κάθε μια από ένα. Αλλά καμία δεν έφερε. Δεν το ήξερα εγώ. Είναι και Χριστοχέρας. Εγώ γι' αυτό τελευταία δεν έρχομαι. Με καταείπτω. Δεν σε έπρεπε να το ξαναπούμε. Το γράφεις τώρα Κυριακό? Ναι. Ναι. Τι ωραία θα γίνει, πόσο γρήγορα θα βγει το ρούχο του Χριστού με την υπολογράφηση. Νέλο μισό υπάρχει. Ναι. Μισό. Και μισό και μισό. Έχει. Και μισό. Σε ψήλο. Μηδέν. Και 0, 0, 0 και 0, 0, 0, 0, 0. Θα το χρειαστούμε σε κάτι. 5-0. Καλά, μετά από 13 χρόνια. Μετά από 13 χρόνια. Ωραίο. Τι έρθεις απάνω? Ναι, τέρμα είναι, δεν πάει άλλο. Ζου. Πώς γίνει και το χέρι από εκεί. Να ξέρει και κουνιέται το ξύλο εκεί πάνω, όπως το πήρες δάσκαλε, και φαίνεται σαν να κουνιέται η κάμερα. Ναι. Ναι. Ω, αδερφέ. Ήρθες. Καλώς ήρθες. Καλώς δεν βρήκα. Και χθες ήρθα, εσύ δεν ήρθες. Καλώς ήρθα τα παιδιά. Είπα γεια σας. Από χθες, δεν ξανά. Και πώς τα δίδυμα να φωνάζεις.
Συγγνώμη, στις 9 που φύγατε εσείς δεν ξαναέρθατε. Είχε συνέχεια.